διαστάσεις παίρνει το φαινόμενο του εθισμού στο διαδίκτυο. Στη χώρα μας, το 18% των Ελλήνων εμφανίζουν περιοδικά ή συχνά προβλήματα με την κατάχρηση του διαδικτύου, ενώ το 1% θεωρείται ήδη εθισμένο. Εμφανίζει ένα πάρα πολύ υψηλό δείκτη παιδιών, χρηστών, τα οποία μετά από τις έρευνες που έχουν γίνει, εμφανίζουν όλα τα συμπτώματα εθισμού. Ο εθισμός των νέων στο διαδίκτυο αποτελεί ένα φαινόμενο με απρόβλεπτες διαστάσεις. Μαθητής δημοτικού έφτασε στο σημείο να κλειδώσει τους γονείς του στην τουαλέτα, πήρε χρήματα από το πορτοφόλι της μητέρας του και πήγε τρέχοντας σε ίντερνετ καφέ. Παίζοντας το παιχνίδι και επειδή προχωρούσε τα στάδια, θέλησε να παραμένει περισσότερες ώρες, κάτι που απαγόρευσαν οι γονείς. Κατάφερε λοιπόν για να αποσπάσει τα χρήματα, να τους προσκαλέσει σε ένα δωμάτιο και να τους κλειδώσει συγκεκριμένα στον χώρο της τουαλέτας, να τους κλειδώσει, να πάρει το πορτοφόλι της μητέρας του και να πάει στο ίντερνετ καφέ. Παγιδευμένος στο διαδίκτυο παρέμεινε για αρκετό καιρό ένας φοιτητής που άφησε τα μαθήματα της σχολής του και απομονώθηκε από την οικογένεια και τους φίλους του. Άτομα τα οποία έχουν χάσει αρκετές χρονιές από την ακαδημαϊκή τους εξέλιξη λόγω του διαδικτύου και του διαδικτυακού παιχνιδιού και γενικότερα τις χρήσεις που κάνανε, έχουν μείνει πάρα πολύ στα μαθήματα τους πίσω. Από την πλευρά τους οι ειδικοί προτρέπουν τους γονείς να εξετάσουν αν το παιδί τους ασχολείται υπερβολικά με το διαδίκτυο ως μια πρώτη μέθοδο παρατήρησης και να του μιλήσουν για κρίσιμα θέματα του διαδικτυακού χώρου, όπως τα έκαναν για αντίστοιχα θέματα της καθημερινής ζωής. Πολύ συχνά έχει τύχει κυρίως οι γονείς να έρχονται πρώτοι, αναζητώντας μια διέξοδο ώστε το παιδί τους να βρει κάποιο είδους βοήθεια, χωρίς να ξέρουν ακριβώς τι κάνει στο διαδίκτυο, με τι ασχολείται. Η απομόνωση, η επιθετικότητα και άλλες σοβαρές ψυχικές διαταραχές επηρεάζουν την καθημερινότητα των νέων. Παραμένουν τα αγόρια στην πρωτιά, στην χρήση και το παιχνίδι, κυρίως στα πολεμικά παιχνίδια μέσα από το διαδίκτυο. Είναι λιγότερη χρήση του τζόγου. Παρ' όλα αυτά και αυτό μας ανησυχεί. Τον ερχόμενο Απρίλιο διοργανώνεται στη Θεσσαλονίκη το δεύτερο Πανελλήνιο Διεπιστημονικό Συνέδριο, στο οποίο αναμένεται να παρουσιαστούν επίσημα στοιχεία ερευνών που αφορούν τον εθισμό στο διαδίκτυο.